Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε 99 Nights in the Forest αλλά μόνος μου. Και πίσω αυτές τις μέρες δεν τράβαγα ένα βίντεο γιατί είχε υπάρξει ένα πρόβλημα. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω πάει 108 μέρες μαζί με το φίλο μου. Οπότε σήμερα θα επιβιώσουμε μόνος μέρες. Μόνος μου βέβαια έχω πάει, πώς το λένε, έχω πάει 101. Έχω γίνει καλός player τώρα πια. Τέλος πάντων, σήμερα θα το παίξουμε μόνοι μας και μπορεί να μην το τερματίσουμε. Και θέλω να μου γράψετε στα σχόλια τι βίντεο να φτιάξω την άλλη φορά. Grow a garden, steal a brain rot, Forsaken, δεν ξέρω εγώ ποιο θέλετε. Τώρα μπαίνουμε στο game. Ok. Τώρα πάμε. Και όπως βλέπετε έχω αλλάξει και skin, έχω βάλει τις πανάχας. Ναι, τα έγινε. Τι έγινε μπρο! Α. Έλα ρε game. Προχώρα. Επίσης ήθελα να σας πω πως το δικό μου goal είναι να φτάσουμε 200 subscribers ή 1000, αλλά αυτό αργότερα. Πήγαινε με ρε φίλε. Έλα game. Πω θα με... Άμα να κάνουμε 2 λεπτά για αυτό το πράγμα, χαίρομαι πολύ. Να με βάλεις. Κολλάει λίγο τώρα παιδιά στην αρχή, αλλά εντάξει. Δεν πειράζει. Γι' αυτό βλέπετε πως δεν... Εντάξει ρε μπρο, να μην κολλάει και τόσο να μην σου δίνει και το ξύλο. Κάτσε να βρω κανένα κόλ. Έλα το έβαλα, τελείωνε. Πόσο θα κολλάει για τώρα? Θέλω να μου πήρε. Όντως τώρα. Μπέρε ρε, βάλε ρε τη φωτιά. Άντε ρε. Όχι ρε, ναι δεν με νοιάζει το voice chat στο tablet μου, στο voice chat. Επίσης τώρα που έφτιαξα ένα brainer με ένα βίντεο στείλε brainer για να με κάνετε friend. Πώς το λένε ρε φίλε. Για να με κάνετε friend, σας το έχω γράψει στο τίτλο για να παίξουμε μαζί. Και σε αυτό το στόχο είναι να σώσουμε το 2 παιδιά που τα έχω σώσει μόνος μου εύκολα. Βασικά κάτσε να πάω να βρω κανένα chest. Τόσο γρήγορα ρε! Το timing flood βέβαια δεν κάνει τίποτα θα μου πείτε. Τόσο μικρό ρε. Δεν βλέπω τίπλα μου, εντάξει τώρα. Μην πεθάνουμε και τώρα. Το πρώτο kill. Αλλά δεν έχουμε ξεκλειδώσει το τέτοιο. Λόγω επειδή κολλάει το κινητό μου μάλλον. Βέβαια τι τα παίρνω.
Πας στο tablet, παιδιά, σε αυτό το account δεν μπορώ να κάνω και τόσο speedrun. Ενώ στο tablet μου κάνω πάρα πολύ speedrun. Ναι, να πάω εκεί που έχω σπάσει τα ξύλα. Ωραία, πάμε τη φωτιά level 3 και αύριο σώζουμε το kid. Και ο στόχος μας είναι να κάνουμε update το crafting bench, να σώσουμε τα 2 παιδιά και να φτιάξουμε τα 3 κρεβάτια. Βέβαια να σας πω την αλήθεια πως στο κινητό μου είμαι πιο καλός, απλώς τώρα το παίζω το tablet μου. Ωραία, τώρα το bandboard δεν θα με νοιάξει και τόσο, θα σπάσω τώρα εδώ άμα μου πετύχει 2. Καλά, δεν με νοιάζει, δεν είναι και τίποτα το bandboard. Ωραία παιδιά, παίρνουμε το chest και πηγαίνουμε στο πρώτο kid. Τι πέταξε? Να πάρουμε λίγο αρκετά chest για να μην πηγαίνω και παίρνω από τον Pelt Trader, γιατί βαριέμαι. Gold chest! Πάμε λίγο. Πέτα κάτι καλό. Rifle! Πέτα, δώστα. Rifle σε 2 day. Good sack, ωραία. Και επίσης αυτό το Σαββατοκύριακο, παιδιά, όταν φτάσουμε 500 subscribers θα αρχίσω να κάνω lives. Να βάλω μία τις βίδες. Το campfire θα τον κάνουμε λίγο καλύτερο τώρα, μου φαίνεται. Ναι! Το πρώτο kit δεν ξέρω που είναι, αυτό είναι το θέμα. Και δεν έχω φτιάξει χάρτη. Κοιτάξτε, επειδή νομίζω τελειώνει τώρα αυτό το βράδυ, θα φτιάξω ένα χάρτη στα γρήγορα. Θα φτιάξω ένα χάρτη στα γρήγορα και μετά. Να δούμε το πρώτο kid. Ωραία. Όχι ρε φίλε. Πάνω στο πρώτο kid. Να είναι και εδώ κιόλας. Είναι εύκολο το πρώτο kit βέβαια. Ρε! Φύγε ρε λάφι! Get out! Καλά, δεν παθαίνει βέβαια τίποτα, αλλά το ρίχνω τα νερό. Φύγε ρε, καστικό! Φύγε! Ναι, θα το αφήσω εδώ αυτό και τα pumpkins θα τα τρώω όταν είναι hungry. Όταν είμαι hungry. Θα τα βάλω όμως μία στο campfire. Βέβαια να σας πω την αλήθεια, δεν είναι και πολλές 108, αλλά δεν έχω και τόσο χρόνο να επιβιώσω 200.
ή ας πούμε 180. Οκ, πάμε να κάνουμε update το Craft Burns γιατί δεν γίνεται τώρα αυτό. Όχι, το βίντεο δεν θα καλά. Ωραία, πάμε για το πρώτο kit, αλλά να κάνω update το Crafting Bench. Να φτιάξουμε ένα sandal και ένα compass. Τον μπερδεύω όλη την ώρα και το λέω compass. Δηλαδή... Τι γίνεται? Ωραία, θα το βάλω εδώ πέρα. Πάμε στο πρώτο kid, μου φαίνεται το πρώτο kid. Κάπου το είδα ρε φίλε. Α, να το. Και τότε εγώ παιδιά να ξέρετε πως έχω σώσει μόνος μου και τα 4 παιδιά τώρα πια. Αλλά εντάξει, πιστεύω πως το έχετε κι εσείς, δεν είναι κάτι τα 4 παιδιά. Είναι εύκολα. Καλά, αυτό το σκοτώνω και με σπίρ, τώρα δεν είναι τίποτα. Ωραία. Πάμε λίγο. Να πάω να πάρω και το Wolfbed ρε. Τι κάνει? Τι φάση? Ο άλλος λύκος έχει λαγκάρει εδώ ρε. Τώρα όντως τι φάση? Ωραία, παίρνω αυτά τα κολοφάγητα. Ανοίγω το chest και πηγαίνω στο πρώτο kit. Ήδη έχουμε 1 λεπτό μόνο. Τι πέταξε? Ναι! Δεν χρειαστήκαμε το Pelt Radier. Ας αυτό το αφήνω. Αν αφήσω κανένα κρέας για να πάρω και το kit. Ωραία. Πήρε... Τώρα τι να σου πω. Θα πάρω ξανά το παιδί. Θα πάρω το trick or treat και το φακό. Αλλά και το φακό δεν είναι και OP bro. Γράψτε μου στα σχόλια αν έχω δίκιο πως ο φακός δεν είναι OP. Και πιστεύω πως έχω δίκιο. Πήγαινε ρε kid. Βάλε άντε. Να κάτσε να σκοτώσω. Βέβαια δεν είναι κάτι σημαντικό. Τι κάνω μπρο? Πέταξα το σπίρ μου. Ωραία, τώρα θέλω να φτιάξω μια tall bed. Οπότε θα μαζέψω λίγα το βράδυ για να μην έχω και τόσο πρόβλημα. Τι κάνω μπρο? Και το βίντεο παιδιά μπορεί να πάει, μου φαίνεται, σίγουρα 1 ώρα. Ή μισή ώρα ή 50 λεπτά. Ή και 2 ώρες. Άμα θέλετε παρακολουθήστε το θα σας έλεγα. Α, καλά, τώρα πέφτουν πέτρες. Τι είναι αυτό?
Εγώ παιδιά έπαιζα με κάτι ξένους πιο παλιά. Φύγε ρε! Υπάρχει φως! Άντε! Να πας στο καλό. Πες μου πως δεν βρέχει. Άντε γιατί πρέπει να ασχοληθώ και λίγο με το campfire. Και πρέπει να φτάσουμε παιδιά σε αυτό το βίντεο 50 μέρες στις 40. Ωραία, τώρα θα μαζέψω. Βέβαια, παιδιά, πιστεύω πως το 99 τώρα πια είναι πανεύκολο. Μην κοιτάξτε, άμα θέλετε πηγαίνετε να δείτε και το άλλο που παίζω 99 βίντεο, τότε δεν ήμασταν καλοί. Και αυτός ο φίλος μου, ο Μπιλέ21, έχει φτάσει 259-58 μέρες και... Ναι, Tolbert! Και έχει πάρει και Cyborg. Επειδή τώρα θα γίνω hungry, τώρα τα ξύλα θα κάνω λίγο το campfire, μαγκές. Παναγία μου, όχι πάλι. Και εγώ παιδιά έχω αρχίσει τώρα λίγο να κάνω το 99 Forest, λίγο speedrun. Αλλά στο κινητό μου. Στο tablet δεν το έχω συνηθίσει. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν θέλετε να ξαναπαίξω μόνος μου ή να παίξω με τους συμμαθητές μου 99 The Force που είναι πάρα πολύ καλοί players ή με κάποιους φίλους μου τουλάχιστον. Αφήστε το παιδιά, αφήστε το ο πατέρας. Α, καλά θα μου επιτεθούν τώρα. Η φάση τώρα είναι λίγο μπραχ που θα μου επιτεθούν. Αυτοί θα έρχονται σε μια φάση λες και είναι χοντροί και πέφτουν και θέλουν ένα μπισκότο. Έλα ρε, ελάτε. Άμα είστε μάγκες, ελάτε ρε. Ελάτε, έλα. Άμα το πάτε έτσι, έλα. Ελάτε μάγκες. Αλλά πρέπει να ασχοληθώ λίγο με τη φωτιά πρώτα, να την κάνω max. Πόσοι, 2. Να, τόσο απλά, βέβαια έχω και άλλον τρόπο με το Ray Gun άμα θέλω. Επειδή βαριέμαι θα το σκοτώσω με το Ray Gun. Νου, πέταξε για trick or treat είναι αυτό. Ωραία, θα πάμε τώρα για trick or treat. Λοιπόν, αύριο θα πάω για να φτιάξω το κόμπας. Τώρα είναι λίγα δευτερόλεπτα και να βγεις δεν βαθαίνεις κάτι. Πηγαίνω για βίδες. Τι είναι αυτό, μπρο?
Αυτό το είχαν. Βίδα! Κασίλα μου που ήρθε αυτό εδώ, τέλος πάντων. Ναι! Όπα! Βρήκαμε αρκετή βίδα. Ειδικά εγώ είμαι καλός στις βίδες. Γιατί εγώ είμαι φίλος με τις βίδες. Τι ωραία και καλά βρέχει. Μία από τις κορυφαίες μέρες. Μ' αρέσει να βρέχει. Τώρα, τι να σου πω. Ωραία, πάμε ξανά, θα παίξουμε λίγο με το campfire. Έλα ρε Λίκε, τι θέλεις? Βάραμε φίλε. Έχω πάρει 1000 Wolfhead και δεν το ξέρω. Άλλη βίντεο από εδώ. Γεμίσαμε. Ωραία, θα ασχολούμαι με το campfire και το υπόλοιπο της ζωής μου. Ωραία, να παίζουμε λίγο. Ήρθε ο Wolfhead. Κοιτάξτε απλώς πόση κολοκύθα γεμίσαμε. Να την βάλω λίγο σε μια καλή θέση, γιατί αυτή δεν είναι. Όχι ρε! Ωραία, πάμε τώρα σε αυτούς τους κουλιάριδες να τους σκοτώσουμε. Πέταξε Bunnyfoot, δεν το είδα. Αμάν ρε φίλε, 5 μέρες Bunnyfoot δεν έχω. Κοιτάξτε τώρα πόσο είναι η φωτιά μας. Σταμάτα ρε σταυροκόλαρο. Εγώ τελμίκη. Ωραία, τι items μου δίνεις? Τι να τα κάνω? Τι είναι αυτό μπρο? Τι είναι αυτό, δεν έχω κατά. Όταν είμαι... Μπράχ τα βάλα. Έτσι λίγο να κάτσουμε, Να πάω λέτε για trick or treat. Τι έχω πάρει? Εντάξει, μια κολοκύθα πάλι. Έχω γίνει σκατά με τις κολοκύθες. Πάω για trick or treat. Έτσι για να μην το χαλάμε. Ξέρεις κάτι μπρο? Henry. Trick or treat. Κρατά όπλο. Τι μου έκανε ρε? Ευχαριστώ. Χεχε. Φύγε σπαστικό.
Γιατί πετάω τη spear μου όλη την ώρα, τι είμαι ρε μπρο. Α, πανκί μπάμα, πανκί. Ψόφι. Γιατί όλα κρύβονται μπρο. Σήμερα είναι άτυχος, δεν παίρνω bunny food. Πέτα ρε bunny food. Άμα είναι να πετάω όλη την ώρα το άλλο ρε φίλε. Θα έλεγα. Ωραία. Το update θέλει τουλάχιστον άλλα 13 ξύλα. Ωραία, ωραία. Το πολύ παιδιά να φτάσουμε 30 μέρες. Να πάρω λίγο αυτά. Τα τρώω τώρα αμάσιτα. Οχτώ. Πέτα. Πέτα γρήγορα. Δεν προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνω μάγκε. Θα έρθει το ελάφι μέχρι εγώ να σπάσω τουλάχιστον 5 ξύλα. Θα μου έρθει το ελάφι. Πιστεύω πως προλαβαίνω. Γράψτε μου στα σχόλια. Έχω μόνο κάτι δευτερόλεπτα. Ναι εντάξει τώρα τα έφτασα άνετα. Εντάξει άνετα πρόλαβα. 11 δευτερόλεπτα. Update, ωραία κάναμε, ολοκληρώσαμε το πρώτο μας challenge. Έχουμε κάνει ήδη 2. Θέλω να φτιάξουμε το good boy. 20 ξύλ, ρε! Το campfire είναι χάλια. Δεν με νοιάζει, βγαίνω τώρα. Και άλλαζε ο στόχος μας. Τώρα να κάνουμε τον άλλο μας στόχος μας το good bed ή να κάνω campfire για λίγο. Είναι σπαστικό μπρο αυτό που κάνει. Ωραία. Επίσης για το στυλ πριν το short που είχα βγάλει, άμα θέλετε πηγαίνετε πείτε μου τα πριν ότι σας έχω το όνομά μου να με κάνετε friends, θα σας το ξαναπώ πως λέγομαι FlavorPow13, να σας το δείχνω και εδώ, αν το βλέπετε και άμα θέλετε πάρτε και τα στοιχεία μου, κοιτάξτε τα. Δεν φαίνεται τώρα. Να έχω κοιλιακούς, έχω Παναθηναϊκός, έχω αυτά εδώ τα μαλλιά, τα κουλγιαλιά. Έχω αυτό εδώ το συντήθ και μπορείτε να πάρετε αυτά εδώ τα πράγματα. Άμα θέλετε, το δείχνω για άμα θέλετε να το αγοράσετε. Ωραία, ωραία, ωραία. Ασχοληθώ λίγο με το campfire. Συν 4 μέρες, εντάξει τώρα. Να παίζουμε λίγο.
Μισή ώρα έχει πάρει 16 μέρες. Ρε φίλε. 3 λεπτά θέλει κανονικά η μισή ώρα τα 16 μέρες. Τι μισή ώρα ρε φίλε. 2 ώρες 50 μέρες τότε θα πάνε. 24 ώρες 500 μέρες. Κάνουμε λίγο το campfire για να πάμε για το άλλο kid. Και άμα κάνω αυτό το... άμα προλάβουμε και επιβιώσουμε τουλάχιστον 30 μέρες, τουλάχιστον 30, αυτό θα πάει καλά. Κλείσεις το καλά. Τι? Μην το φωνάζεις τόσο δυνατά. Ωραία, κλείσεις σε λίγο. Ωραία παιδιά, τώρα τίποτα ο πατέρας. Τέλος πάντων. Έλα ρε! Ωραία φίλε. Βίντεο. Παιδιά είναι ώρα φόβη τώρα. Άγγελε, τελείω, φύγε. Όχι. Φύγε. Σταμάτα, φτιάχνουμε βίντεο. Άντε. Κοιτάξτε τώρα που θα... Μπρο. Δεν θα επιζήσει η φωτιά μου. Πρέπει να σκαφαλώσω αυτό το δέντρο τότε. Φτιάχνω το good bed και νομίζω πως έχασα λίγο το campfire. Ωραία, κάναμε το τρίτο challenge. Θα ανεβώ εδώ για να είμαι έτοιμος γιατί δεν νομίζω να επιζήσει. Πίζησε. Τι βλακεία πήρα κι εγώ, Παναγιά μου. Πρώτη φορά παίρνω τέτοια. Και αυτό επειδή ήθελα να δω τι βλακεία θα είναι. Φτιάξαμε good bed, ωραία. Μετά για να μην ασχολούμαι πρέπει να φτιάξουμε το Bofel Processor. Μετά το άλλο Craft Bear Pro, μετά το άλλο είναι full δύσκολο. Αλλά όχι τόσο. Αυτό είναι κλειδωμένο. Alright. Ωραία, τώρα θα μας πάει 6 μέρες μάλλον παραπάνω. Ή 5. Τώρα να δούμε. Έλα, πήγαινε. Ναι, πάμε 21 μέρες. Συν 5. Καλά το είπα. Φίλε. Όντως τώρα κάνει πλάκα το game. Δεν μας θέλει καθόλου το game. Καλά, εντάξει, δεν με νοιάζει, έχασα. Το δεύτερο kill τώρα λέτε να είναι κλειδωμένο. Να πάω να σώσω αυτό. Βέβαια θα σκαρφαλώσω αυτό το δέντρο ή αυτό. Αυτό βασικά.
Δεν παθαίνεις κάτι γιατί μου το έχει μάθει ένας φίλος μου. Που ο φίλος μου Ολυμπιακάρα 7 που έπαιζα μια φορά που είχαμε επιβιώσει 18 μέρες. Ναι, το ξέρω ότι ήταν λίγες γιατί δεν μας ένιωσε και τόσες μέρες. Και μου έλεγε επειδή έπεφτε το campfire να έρθω εδώ πέρα. Στο πιο κοντινό δέντρο. Τώρα όμως κάτσε να... Πέτα το bunny food. Τέλος πάντων, πάμε για ξύλα για να μήπως κάτι κάνουμε. Τι κάνουμε τη ζωή μου ρε φίλε. Πω. Όχι! Καλά εντάξει. Καλά εντάξει. Εντάξει, δεν γίνεται. Μας έπεσε το campfire. Πάω να σώσω κάτι. Άμα το σώσω αλλιώς θα σκαρφαλώσουμε στο δέντρο. Να πάμε τουλάχιστον 30 μέρες, τουλάχιστον. Ή αλλιώς μετά θα μετακομίσουμε. Καλά που έχω και αρκετά και καλά πράγματα. Ναι, πιστεύω πως κάτι κάναμε στο campfire. Ναι. Πάμε να... Όντως. Το per game δεν μας λυπάται καθόλου. Μιλάμε καθόλου. Την έχουμε φτάσει στα 100 τη φωτιά και θα μας επιτεθούν και σήμερα. Όχι ρε φίλε όμως. Ναι, σκασίλα μου. Δεν είναι και τίποτα. 100 κάλτιστοι να μας έρθουν, δεν παθαίνουμε και κάτι, δεν θα το χάσουμε. Άμα χάσουμε θα τελειώνει το βίντεο. Θα πάμε πρώτα στο Ξώτης, νάτος. Νομίζω, όχι ρε. Πού είναι ρε ο άλλος? Το Ξώτης. Είμαι πολύ λίγα damage. Δεν πάω κοντά τους. Εντάξει, θα τους νικήσω, δεν είναι τίποτα. Ναι, νικήσαμε αυτούς τους κάλτιστ. Δύο trick or treat έχουμε, αλλά πολλά trick or treat. Έχουμε πάρα πολλά trick or treat. Τώρα να τους βάλω στη φωτιά γιατί... Ναι, πάμε λίγο να παίζουμε. Πόσες? 26. Θα ασχοληθώ λίγο με τη φωτιά αυτές τις μέρες. Πήγαινε. La cucaracha. Τι φάση. Πάμε.
Όντως, δεν πετάει, δεν πετάει. Το game θέλει να το δυσκολέψει λίγο. Το θέμα. «20, πάμε λίγο, πάμε. Να το κάνουμε λίγο 30. Να το ανεβάσουμε λίγο. Καλά, εντάξει, μπρο. Πήγαινε, είμαι και hungry τώρα. Όντως τώρα. Βασικά ευχαριστώ κιόλας γιατί μου δίνεις μόλις τώρα ένα steak. Τον steak δηλαδή. Να φάω τον steak. Το steak με την έννοια το καταλάβατε. Τον YouTuber. Επίσης γράψτε μου στα σχόλια άμα θέλετε ποιος είναι ο αγαπημένος YouTuber. Σε μένα από εξωτερικό είναι Faultin και από Ελλάδα Captain Panis και Ninja Dudaya. Είμαι hungry, ωραία. Ναι, σε αυτές τις μέρες τώρα θα επιβιώσουμε πιο πολλές από το άλλο βίντεο. Πιστεύω πως μπορούμε να πάμε αρκετές μέρες μαζί. Ωραία. Αλλά βέβαια είμαι 108 μέρες και 50-40 να περάσω. Τι με νοιάζει τώρα, δεν είναι πιο πολλές μου. Οι 30 μέρες είναι οι μισές μου μέρες. Και μόνος μου έχω επιβιώσει 58. 101 και με τις άλλες 58. Αλλά σε 101 με cyborg βέβαια. Και πάλι είχε πει για λίγο ο φίλος μου επειδή δεν μπορούσε να μου δώσει το cyborg. «30% η φωτιά». Εντάξει, τι καλυτερέψαμε λίγο. Ελάχιστα και πάλι δεν είναι και τόσο καλή. Αχ, crafting bench 3. Funky bomba, σύμπα. Ωραία. Έχουμε και challenge, 3 challenge ακόμα να ολοκληρώσουμε. 4. Να πάμε ή 100, ή 50, ή 40 ή 30. Τώρα άμα το πάρουμε αυτό, θα το πάρουμε τις 30. Αλλά δεν ξέρω το πολύ να επιβιώσουμε 50 μαζί ή 40. Γιατί είναι και αργά τώρα και πρέπει να κοιμηθούμε. Έλα, πήγαινε το. Πήγαινε το. Άλλες 5, ναι. Πάμε. Άντε. Πήγαμε 30 μέρες. Ολοκληρώσαμε το πρώτο challenge. Μόνο 3 challenge ακόμα μας μένουν. Όχι ρε Μπιζάρ. Τώρα μας εμποδίζει και λίγο ο Blizzard. Το χιόνι. Έλα πάμε.
το πάω λίγο γρήγορα το campfire. Επίσης, όσοι δεν ξέρουν τι είναι το 99, βασικά τι να σου πω τώρα, το ξέρετε. Αυτός που έχει φτιάξει το 99, για να ξέρετε, θα σας πω μόνο πως το έχει φτιάξει ο Κράκι. Αλλά δεν θα το ξέρετε γι' αυτό. Κάποια άτομα όμως δεν το ξέρουν γι' αυτό. Γιατί είναι καινούργοι του 99. Και άμα είσαι καινούριος σε αυτό το κανάλι, μπορείς να κάνεις μια εγγραφή. Και σου αρέσουν τα βίντεο μου. Έκανες. Θα το πιστέψω αυτή τη φορά. Έλα τώρα. Έλα. Σπάσε. Δεν κατάφερα να πάρω strong axe, θα ήταν πιο εύκολα. Άμα έπαιρνα παιδιά strong axe, θα ήταν λίγο πιο εύκολα τα ξύλα. Θα σπάγα τα μεγάλα και θα πηγαίναμε καλά το campfire. Όσοι το παίζετε, ξέρετε τι θα γινόταν. Και χωρίς να το παίζετε βέβαια. Έλα. Έλα σπάσε, έχεις μόνο 3, 2, 1. Ναι. 45%. Ένα λεπτάκι παιδιά, τώρα επιστρέφουμε. Θα κάτσουμε λίγο εδώ πέρα. Μάλλον παιδιά, σε 2 λεπτά, επειδή πρέπει να κοιμηθούμε, δεν θα καταφέρουμε μάλλον να πάμε 40 μέρες. Έχει πάει η μέρα, δεν ξέρω καν, θα δούμε, 36 και ακόμα να δώσω το μπάνιφο ρε φίλε. Βέβαια τα έχω όλα, αλλά να προχωρήσει. 36 μέρα, πρώτη φορά αυτό το παθαίνω. Ωραία, έχω wallpad. Τώρα τι να πάρω? Θα πάρω revolver. 18, εντάξει. Το φλάραμε. Ωραία. Πεινάω, είμαι hungry, ok. Πάμε να φάμε την κολοκύθα. Επίσης θα σας πω ένα κόλπο, τις κολοκύθες να μην τις αφήνετε στη δρόμο και άμα βρείτε να τις παίρνετε για να όταν θα είστε hungry να πηγαίνετε στο campfire για να τρώτε. Αλλά να αφήσετε 2-3 όσες μπορείτε. Άμα δεν βρείτε άλλα δεν πειράζει. Να τις αφήνετε πάντως και λίγες στο δρόμο. Κάτι μπορεί να γίνει και εκεί γι' αυτό.
Τώρα, βίδα. Θα πάρω και αυτό εδώ το ξύλο μου είναι. Τώρα θα πάρω και αυτές εδώ τις σφαίρες. Δεν το χρειαζόμαστε. Δεν θα ξανάρθω σε 2 λεπτά. Ωραία παιδιά, good egg δεν το χρειαζόμαστε. Θα μας επιτεθούνε. Ρε φίλε, τώρα βρήκα να μας επιτεθούν που θα κλείσουμε σε λίγο το βίντεο. Τώρα μου φαίνεται θα πάμε αρκετές μέρες. Άμα είχαμε σώσει όμως και το δεύτερο kit challenge θα είναι πιο καλό. Ωραία. Να το ετοιμάσω λίγο και το rifle και ήρθε. Όπα. Δεν το πετυχαίνω, μάγκες. Όπα. Ναι, το πετύχαμε. Τους τοξότες μόνο μας νοιάζει. Ναι! Τώρα θα το σκοτώσω με το revolver, επειδή βαριέμαι. Ναι, τώρα παιδιά νομίζω θα σκοτώσουμε τους cultists και κλείνει το βίντεο. Ναι ρε, κλέψτε μου τη φωτιά, δεν ξέρω, να μου κλέψει τα brain, αλλά εγώ θα τα κλέψω πάλι. Έλα. Ναι! Καταφέραμε και πήγαμε 41 μέρες. Αυτό ήταν το βίντεο, ολοκληρώσαμε και αυτό το challenge. Δεν καταφέραμε να κάνουμε μόνο 2 challenge δυστυχώς. Να βάλουμε τουλάχιστον αυτά τα πράγματα, δεν πειράζει θα το κλείσουμε. Λοιπόν, 41 μέρες. Άλλη φορά θα φτιάξουμε και άλλο βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο νοτάκι. Άμα σας άρεσε το βίντεο μπορείτε να κάνετε ένα like. Άμα θέλετε. Μη σας πιέζουμε κιόλας. Αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας παιδιά, ελπίζω να είστε καλό βράδυ.